Κατσίκης. Λάγια για τον Πόνσε. Ανεβαίνει και ο Κατσιαρός δίπλα του, προτιμά τον Κατσίκη στον άξονα. Κατσίκης, η πάσα, η προσποίηση, την Νόβα πάσα, 1-0. Εδώ αδράνησε η άμυνα του Αστέρα και το πλήρωσε. Ο Δινόβαπας λύνει τον γόρδιο δεσμό που είχε δέσει ο Αστέρας από την αρχή του αγώνα και γράφει το 1-0 στο 68 λεπτό. Θανάσης Δινόβαπας, αποδεικνύεται και χρυσή αλλαγή για το Ρόκα, εκεί που είχαν αρχίσει να σκουραίνουν τα πράγματα με την έννοια ότι δεν μπορούσε να αξιοποιήσει την έδρα. Βλέπετε, καλύπτεται στην ευθεία από τον Νόνι. Δεν υπάρχει θέμα offside. 1-0. Δεν άντεξε περισσότερο ο Αστέρας. Κομπίνα, Κατσίκης, στο δεύτερο δοκάρι, γκολ από τον Κούρμα. 2-0, το έψαχνε από την αρχή. Το Ολυμπιακός Βόλου μεγαλώνει το προβάδισμά του λίγο πριν το τέλος του αγώνα. Εδώ και πάλι αδράνησε η άμυνα, κινήθηκε σωστά ο Κούρμα. Η φάση είναι σίγουρα δουλεμένη, αυτή τη δουλειά κάνουν στην προπόνηση. Η μπάλα στήθηκε σε καλό σημείο, ο Κούρμα κινήθηκε σωστά. Και εδώ τον έχασε ο αντίπαλός του και κάρφωσε με την κεφαλιά την μπάλα στα δίχτυα του Κασμερίδη. Το 2-0 από τον Μάριο Κούρμα. Με τον τρόπο αυτό ο Ολυμπιακός Βόλου παίρνει σίγουρα ένα πιο σημαντικό προβάδισμα για το δεύτερο παιχνίδι εν ώψη του δεύτερου αγώνα και για την πρόκριση βεβαίως στους 8 της διοργάνωσης.